Πρόκειται να τα μάθεις. Και αν τα καταλάβεις πραγματικά, νικάς. Έχεις ποτέ κάνει τα πάντα σωστά σε μια σχέση? Ήσουν ευγενικός, της έδωσες χώρο, ήσουν ειλικρινής. Και παρόλα αυτά δεν λειτουργήσε. Μένεις μπερδεμένος, απογοητευμένος, ίσως και με ραγισμένη καρδιά, αναρωτώμενος. Τι δεν είδα? Ορίστε η αλήθεια. Οι περισσότεροι άντρες δεν την ακούν ποτέ. Ό,τι σου έχουν μάθει για την έλξη είναι λάθος. Δεν πρόκειται να σου πω πώς να ξεγελάσεις τις γυναίκες. Ούτε πώς να παίξεις παιχνίδια. Αυτό αφορά την κατανόηση του εαυτού σου και αυτής, σε βαθύτερο επίπεδο. Αφορά το να μπει στη δύναμή σου ως άντρας. Όχι ο φωνακλάς και επιθετικός τύπος, αλλά εκείνος που κουβαλά μια ήρεμη, σταθερή παρουσία. Αυτό το κάτι που την κάνει να νιώθει κάτι αληθινό. Οι περισσότερες γυναίκες δεν μπορούν καν να εξηγήσουν γιατί έλκονται από κάποιους άντρες, αλλά υπάρχουν μοτίβα, σιωπηλά, συναισθηματικά, ενστικτώδη μοτίβα που επηρεάζουν το πώς συνδέεται, πώς ερωτεύεται και πώς μένει. Όταν καταλάβεις αυτές τις 10 κρυφές αλήθειες, κάτι αλλάζει μέσα σου. Δεν είναι απλά γνώση. Είναι συνειδητοποίηση. Είναι το σημείο όπου ο θόρυβος σταματά και η σαφήνεια ξεκινά. Για πρώτη φορά, σταματάς να προσπαθείς να την πείσεις. Σταματάς να αποδεικνύεις την αξία σου στον κόσμο, γιατί καταλαβαίνεις ότι η αξία σου δεν είναι προς διαπραγμάτευση. Σταματάς να κυνηγάς. Δεν τρέχεις πίσω από μηνύματα, επιβεβαιώσεις, προσοχή, γιατί πια δεν έχεις ανάγκη να σε δουν. Έχεις ήδη δει τον εαυτό σου. Και αυτό αρκεί. Σταματάς να μαντεύεις. Δεν κάθεσαι να αναλύεις τι σκέφτεται, τι εννοούσε, τι θέλει. Γιατί τώρα ξέρεις ότι η σταθερότητα δεν γεννιέται από αμφιβολίες, αλλά από την αλήθεια σου. Και όταν είσαι αληθινός, ό,τι είναι δικό σου σε βρίσκει, ό,τι δεν είναι, απλώς φεύγει. Και τότε αρχίζεις να ηγείσαι, όχι με κραυγές, όχι με χειρισμούς, αλλά με παρουσία, με ήρεμη δύναμη, με εκείνη τη σιωπηλή αυτοπεποίθηση που κάνει τους άλλους να στέκονται πιο ίσια δίπλα σου. Δεν περιμένεις την αποδοχή, δεν ζητάς την προσοχή, δεν παίζεις παιχνίδια, απλά είσαι. Ένας άντρας που γνωρίζει αυτές τις 10 αλήθειες δεν μπαίνει σε έναν χώρο για να αποδείξει κάτι. Μπαίνει με ηρεμία, με κατεύθυνση, με χαρακτήρα. Και αυτή η ενέργεια, αυτή είναι που δεν μπορεί να αγνοηθεί. Αυτή είναι που σε ξεχωρίζει. Όχι γιατί φώναξες, αλλά γιατί στάθηκες. Αυτή είναι η αφύπνισή σου. Η στιγμή που κάτι μέσα σου σταματά να κοιμάται. Όχι γιατί άκουσες κάτι εντυπωσιακό, αλλά γιατί για πρώτη φορά το ένιωσες. Γιατί για πρώτη φορά δεν αναζητάς απαντήσεις έξω από εσένα. Στρέφεσαι προς τα μέσα. Και αυτό, φίλε μου, είναι το σημείο καμπής. Αυτό είναι το πλεονέκτημά σου. Όχι τα λόγια, όχι η εμφάνιση, όχι το χρήμα, αλλά η σιωπηλή βεβαιότητα ότι μπορείς να σταθείς όρθιος, ακόμα και όταν όλα γύρω σου τρέμουν. Το πλεονέκτημά σου είναι η επίγνωση, ότι δεν χρειάζεσαι να αποδείξεις ποιος είσαι, απλώς χρειάζεται να θυμηθείς. Και τώρα ήρθε η ώρα να δεις τον κόσμο των σχέσεων με νέα μάτια. Όχι σαν πεδίο μάχης, όχι σαν αγώνα επιβίωσης, αλλά σαν καθρέφτη. Έναν καθρέφτη που σου δείχνει ποιος είσαι, πού πηγαίνεις και πάνω απ' όλα ποιον επιλέγεις να γίνεις. Επειδή κάθε σχέση, κάθε απόρριψη, κάθε στιγμή που ένιωσες ότι δεν ήσουν αρκετός, ήταν απλώς μια πρόσκληση, όχι να κυνηγήσεις, αλλά να χτίσεις, να καλλιεργήσεις, να θυμηθείς τη δύναμή σου. Αν είσαι έτοιμος, όχι για παιχνίδια, όχι για συνταγές, αλλά για την αλήθεια, τη δική σου αλήθεια, τότε ας ξεκινήσουμε.